Καλησπέρα σας. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, εκπρόσωποι του τύπου, βλέπω ο τοπικός τύπος, κύριε Σιγητά, είναι παρόν, στρατηγέ μου, κυρίες και κύριοι. Πατέρα Θεόδωρε, καθίστε κι εσείς, εκπρόσωπε του Μητροπολίτου, στην σημερινή μας εκδήλωση έχουμε την τιμή να έχουμε έναν πατριώτη μας συζητητή, τον κύριο Φερκλή Πολίτη, αναπληρωτή καθηγητή του Τμήματος Δημοσιογραφίας και Μέσων Επικοινωνίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Θεωρήσαμε σωστό να καλούμε και πατριώτες μας τοπικούς από εδώ από τα Γενιτσά, και υπάρχουν αρκετοί πανεπιστημιακοί, κατά καιρούς έχουν έρθει σε προηγούμενες εκδηλώσεις. Σήμερα έχουμε τον κύριο Πολίτη, ο οποίος θα μας αναπτύξει το θέμα τοπικός τύπος, τεχνολογία και αγορές, ο επαρχιακός τύπος στην εποχή του διαδικτύου, προκλήσεις και νέες προοπτικές. Ο κύριος Πολίτης είναι αναπληρωτής καθηγητής του Τμήματος Δημοσιογραφίας και Μέσων Μαζικής Επικοινωνίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με γνωστικό αντικείμενο την ανάλυση λόγου των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Είναι επίσης επόπτης της β' αναθεωρημένης έκδοσης του λεξικού κοινής νεοελληνικής του Ινστιτούτου Νεοελληνικών Σπουδών Ιδρύματος Μανώλη Πεταφυλίδη και συνεργάτης του Κέντρου Ελληνικής Γλώσσας σε προγράμματα εξ αποστάσεως επιμόρφωσης στο γλωσσικό θέμα των εκπαιδευτικών της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα εστιάζονται κυρίως στην κοινωνιογλωσσολογία των μέσων επικοινωνίας, την τυπολογία των ειδών του δημοσιογραφικού λόγου, την ανάλυση λόγου της έντυπης και ηλεκτρονικής δημοσιογραφίας, την ανάλυση της γλώσσας της διαφήμισης και τη γλωσσολογία σωμάτων κειμένων. Έχει συμμετάσχει σε εθνικά και διευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα που αφορούν την μελέτη του λόγου και της γλώσσας των μέσων μαζικής ενημέρωσης και έχει δημοσιεύσει πολλά άρθρα πάνω σε θέματα των ανωτέρων γνωστικών πεδίων. Στα δημοσιεύματά του περιλαμβάνονται ο συλλογικός τόμος «Ο λόγος της μαζικής επικοινωνίας», το ελληνικό παράδειγμα και η πρόσφατη μονογραφία «Η γλώσσα της τηλεοπτικής ενημέρωσης», τα δελτία ειδήσεων της ελληνικής τηλεόρασης. Από το βιογραφικό νομίζω ότι έχουμε έναν εξειδικευμένο πάνω στα θέματα τύπου, τα οποία θα τα συνδέσει με το διαδίκτυο και γενικά τις αγορές. Παρακαλώ, κύριε Πολίτη, να αρχίσετε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και για μένα ιδιαίτερη χαρά και να μην μικρόφωνο λίγο. Ακούγομαι. Να βρίσκομαι ανάμεσά σας. Θα παρουσιάσω ένα θέμα το οποίο περιλαμβάνει τρία μέρη. Θα κάνω μια μικρή εισαγωγή που αφορά τη φυσιογνωμία του τοπικού τύπου, του επαρχιακού ή του περιφερειακού τύπου. Οι όροι χρησιμοποιούνται εναλλακτικά. Αυτό που με απασχολήσει κυρίως όμως είναι αυτό που κατά κόρον ονομάζεται κρίση του τύπου και ιδιαίτερα κρίση του επαρχιακού τύπου. Με το φαινόμενο αυτό θα ασχοληθώ περισσότερο. Και στο τέλος θα δώσω και μια διέξοδο, επειδή και στον υπότιτλο της ομιλίας, όπως περιλάβει, των νέες προοπτικές εννοώ, τι ενδεχομένως θα μπορούσε να γίνει με το θέμα του τοπικού τύπου και γενικότερα με το πρόβλημα της κρίσης της δημοσιογραφίας στην εποχή του διαδικτύου. Στην ιεραρχία της έντυπης δημοσιογραφίας
ο τοπικός ή επαρχιακός τύπος, ο οποίος μάλιστα ο όρος, δηλαδή επαρχιακός, έχει και κάποιες αρνητικές ίσως συνδηλώσεις στα αρχαία ορισμένων, μπορεί να ακούγεται σαν επαρχιώτικος, έχει αντιμετωπιστεί και εξακολουθεί να αντιμετωπίζεται από εκείνους που εργάζονται στις εφημερίδες και τα ηλεκτρονικά μέσα, ενώ αυτά που είναι εθνικής εμβέλειας, ως τύπος χαμηλού επίπεδου ή ως δευτεροκλασσάτος τύπος. Κάτι που δεν τους συμμερίζουμε καθόλου προσωπικά, αλλά υπάρχει στη διεθνή βιβλιογραφία. Οι δημοσιογράφοι του επαρχιακού τύπου έχουν κατά κανόνα χαμηλές αμοιβές, επειδή οι εκδότες σήμερα δεν μπορούν ή δεν θέλουν να πληρώσουν τους μισθούς των μεγάλων εφημερίδων. Τα άρθρα τους είναι τοπικά εντός εισαγωγικών, με τη διπλή σημασία, δηλαδή είναι τοπικής θεματολογίας. Όταν λέω τοπικής θεματολογίας, εννοώ και κάτι περισσότερο από αυτό που φαίνεται σε πρώτο επίπεδο. Για παράδειγμα, ο τοπικός τύπος έχει πάρα πολλές θετικές ειδήσεις, σε αντίθεση με τον τύπο εθνικής εμβέλειας. Παρά το γεγονός ότι, όπως ξέρουν οι δημοσιογράφοι, good news is no news, δηλαδή καλές ειδήσεις συνήθως δεν θεωρούνται ειδήσεις. Αλλά επίσης και τοπικιστικά, όπως πρέπει να είναι για να υπηρετούν την τοπική αγορά, ενώ οι πιο πετυχημένοι από αυτούς τους δημοσιογράφους θα έλεγα ότι αληθορίζουν προς τα μεγάλα εκδοτικά συγκροτήματα όταν αρχίζουν να καταξιώνουν. Ωστόσο, ο επαρχιακός τύπος κατέχει μια ιδιαίτερα σημαντική θέση στη δημοσιογραφική παραγωγή, γιατί εφοδιάζει, ανέκαθεν εφοδιάζει τις τοπικές κοινωνίες με ειδήσεις, με ρεπορτάζ και πληροφορίες, διακρίνουν την είδηση από το ρεπορτάζ και κυρίως αναφέρομαι στο ρεπορτάζ, συνδέοντας το με την αυτοψία και την ναυτικοεία, κάτι που το περιμένει κανείς από την τοπική εφημερίδα, ακριβώς επειδή βρίσκεται πάρα πολύ κοντά και ο τοπικός ρεπόρτερ στον τόπο εκδήλωσης συμβάντων του τοπικού ενδιαφέροντος, και πληροφορίες τέτοιες που κανένα άλλο μέσο μαζικής ενημέρωσης δεν μπορεί να δώσει. Ο δημοσιογράφος του Guardian, ο οποίος είναι αρχιτέκτονας και εικαστικός κριτικός, ο Wayne Wright, έχει σε ένα χαρακτηριστικό του άρθρο με τον τίτλο «Τοπικοί ήρωες», όπως βλέπετε, έχει παραθέτει μάλλον εκεί τα λόγια ενός παρατηρητή, ο οποίος μιλάει για το ρόλο του τοπικού τύπου. Το επέλεξε γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό και εγκομιαστικό, θα έλεγα, για τον τοπικό τύπο, τουλάχιστον τον αγγλικό, αλλά φαντάζομαι ότι αυτό ισχύει και για τον ελληνικό. Η τοπική εφημερίδα είναι ένας καλός οικοδεσπότης. Έχει δηλαδή μια ηγετική λειτουργία στην τοπική κοινωνία. Πρέπει να κάνει τους ανθρώπους να αισθάνονται ότι η κοινότητα ή η τοπική κοινωνία είναι σπίτι τους, ότι αναγνωρίζεται η αξία τους, ότι οι ζωές τους είναι σημαντικές. Οι άνθρωποι έχουν ανάγκη να αισθάνονται μέσα από την εφημερίδα ότι η κοινότητα ή η τοπική κοινωνία είναι αξιοπρόσεκτη και επενετή. Θα έλεγα δηλαδή με άλλα λόγια ότι αυτό που μπορεί να χαρίσει η τοπική εφημερίδα και η τοπική δημοσιογραφία γενικότερα στον πολίτη μιας μικρής κοινωνίας είναι κάτι που δεν μπορεί να το εισπράξει από την μεγάλη εφημερίδα ή από το κανάλι ή το σταθμό εθνικού βεληνικούς, ακριβώς γιατί βρίσκεται σε πολύ κοντινή σχέση με το μέσο. Είναι, θα έλεγε κανείς, η τοπική σφαίρα της ενημέρωσης σε ενδιαστολή προς τη δημόσια σφαίρα, η οποία είναι ένας χώρος αρκετά απρόσωπος, δηλαδή ο χώρος ανάμεσα στη σελίδα εξουσίας και τους υπόλοιπους πολίτες. Τώρα τα επαρχιακά φύλλα έχουν ορισμένα πλεονεκτήματα που δεν έχουν ίσως τα μεγάλα φύλλα. Έχουν το συμφιές πλεονέκτημα, θα έλεγα, ότι είναι η πρώτη και πιθανότατα η καλύτερη ρεπόρτερ τοπικών γεγονότων. Ασυζητητή. Αυτό το πλεονέκτημα συνδέεται κυρίως με δύο λειτουργίες κλειδιά, όπως λέει ένας παλιότερος μελετητής τοπικού τύπου, ο Ιαν Τζάκσον, σε ένα πρωτοποριακό του βιβλίο για τον αγγλικό τοπικό τύπο, αυτό που ονομάζει η λειτουργία του ανακλαστήρα ή του καθρέφτη, η οποία λειτουργία διέπει όλα τα άρθρα για την τοπική επικαιρότητα και την τοπική ιστορία, άρθρα τα οποία ενισχύουν την ιδιαιτερότητα που
το αίσθημα μάλλον της ιδιαιτερότητας που έχουν και την κοινότητά τους οι αναγνώστες. Επίσης, μια άλλη λειτουργία που την ονομάζει λειτουργία του ενισχυτή, ενεργοποιείται όταν τα άρθρα έχουν ένα χαρακτήρα ανθρώπινης ιστορίας, δηλαδή αναφέρονται σε πρόσωπα τα οποία έχουν κάνει κάτι σημαντικό στη διάρκεια της ζωής τους, έτσι ώστε να μπορέσουν να αποτελέσουν θέμα μιας δημοσιογραφικής αφήγησης. Επίσης, δεύτερο πλεονέκτημα, οι τοπικές εφημερίδες μπορούν να υπερηφανεύονται ότι έχουν έναν υψηλό βαθμό προσήλωσης του αναγνωστικού κοινού. Οι αξίες που προσφέρουν υποσχόταν τουλάχιστον μέχρι την εδραίωση του διαδικτύου αναγνώστες αρκετούς και βεβαίως προσήλκει και διαφημιστές. Για παράδειγμα, οι χρηστικές πληροφορίες που περιλαμβάνουν οι μικρές αγγελίες χάρισαν στις τοπικές εφημερίδες το συντηρητικό πλεονέκτημα έναντι των εφημερίδων ελευθερικής εμβέλειας και επέτρεψαν στους τοπικούς εκδότες να διατηρήσουν αξιοπρεπείς πληροφορίες εν μέσω της γενικής πτώσης στην κυκλοφορία των εφημερίδων. Και περνάω στο θέμα που θα με απασχολήσει κυρίως, στο θέμα της κρίσης του επαρχιακού τύπου ή της κρίσης του τύπου γενικότερα. Έχει γίνει σχεδόν η μόδα να μιλάμε για κρίση, αρκετά πριν από την πρόσφατη οικονομική κρίση, αλλά συνήθως δεν προσδιορίζεται με ακρίβεια το μέγεθος, οι διαστάσεις, το είδος της κρίσης. Αυτό θα προσπαθήσω να κάνω σήμερα, γιατί μέσα από την ανατομία των πτυχών αυτής της κρίσης του τύπου και της δημοσιογραφίας μπορούν να προκύψουν και ιδέες, προτάσεις για το πώς θα μπορούσε να υπερβαθεί, να ξεπεραστεί, να αμβληνθεί ίσως. Όπως λοιπόν και άλλοι τομείς της εκδοτικής βιομηχανίας, ο περιφερειακός τύπος είναι ευαίσθητος σε ανόδους και επιπτώσεις της ευρύτερης οικονομίας. Για παράδειγμα, τις δεκαετίες 60 και 70, οι επαρχιακές εφημερίδες ήταν γενικά προσοδοφόρες. Ενώ γενικότερα στην Ευρώπη και στη Βόρεια Αμερική δεν αναφέρομαι μόνο στην Ελλάδα. Ενώ τις επόμενες δύο δεκαετίες, δηλαδή δεκαετία 80 και 90, δεκαετίες της ύφεσης, τα πράγματα δυσκόλεψαν. Μετά από μια προσωρινή ανάκαμψη στη στροφή του αιώνα, στην αρχή του 21ου αιώνα, η διεθνής οικονομία μπήκε και πάλι σε στενοπό. Οπότε η παγκόσμια οικονομική κρίση και η κρίση αξιοπιστίας άρχισαν να πλήττουν ακόμη και τις οικονομίες και τη δημοσιογραφία, τα πρόσθετα ανεπτυγμένων καπιταλιστικά κοινωνιών, με αποτέλεσμα τα διαφημιστικά έσοδα να πέφτουν, ακόμη και στις εθνικού ελληνικούς εφημερίδες και κανάλια. Αλλά δεν ήταν μόνο οι συνέπειες της οικονομικής ύφεσης που έβαλαν σε δοκιμασία τον περιφερειακό τύπο, γιατί ξαφνικά ο τελευταίος βρέθηκε αντιμέτωπος με αυτό που ένας σχολιαστής ονόμασε το διπλό χτύπημα του διαδικτυακού ανταγωνισμού και μιας φθήνουσας αγοράς. Αν η συζήτηση για περιφερειακές και τοπικές ειδήσεις είναι γνήσια, επειδή οι τοπικές ειδήσεις είναι πραγματικά χρήσιμες, υπάρχουν ωστόσο αρκετοί τρόποι, και σήμερα πληθαίνουν διαρκώς και μέσα, με τα οποία μπορούν να μεταδοθούν στο κοινό οι τοπικές ειδήσεις και πληροφορίες. Δύο από αυτά τα κανάλια είναι οι δωρεάν εφημερίδες, free press, και οι ειδησιογραφικοί ιστότοποι, online news sites, οι οποίοι έχουν αναδειχθεί ως αυξανόμενη απειλή για τις τοπικές εφημερίδες, ιδιαίτερα στην εποχή της γενικευμένης σημερινής οικονομικής ύφεσης. Η ιδιοκτησία, η διανομή, η τεχνολογία παραγωγής, η εργασία, η εκπαίδευση των δημοσιογράφων και η ανταγωνιστική αγορά, στην οποία είναι αναγκασμένες να λειτουργούν οι τοπικές εφημερίδες, αποτελούν ένα πλέγμα φαινομένων, τα οποία δεν μπορούν να εξηγηθούν με αναφορές μόνο στην κλίμακα του τοπικού. Δηλαδή, δεν μπορούμε να καταλάβουμε την κρίση που περνάνε οι εφημερίδες στην Πέλλα, στην Γεντσά ή και στην Ελλάδα ακόμη, αν δεν δούμε τη συνολικότερη εικόνα της κρίσης του τύπου στο δυτικό κόσμο, τουλάχιστον. Ο τοπικός τύπος πρέπει να αναλυθεί στο περιβάλλον της δημοσιογραφικής διαμεσολάβησης σε εθνικό επίπεδο και ακόμη θα έλεγα και σε παγκόσμιο επίπεδο.
8 σημαντικές και στενά διασυνδεόμενες αλλαγές έχουν μεταβάλει ριζικά τον χαρακτήρα του επαρχιακού τύπου. Στηρίζομαι πολύ σε ένα πολύ πλούσιο έργο ενός Άγγλου μελετητή, του Bob Franklin, ο οποίος έχει μελετήσει κυρίως τον αγγλικό τύπο και δίνει πάρα πολλές ιδέες για την κρίση στον τύπο και σε άλλες χώρες και για τις προοπτικές του εξής. Τις απαριθμώ τις αλλαγές αυτές και στη συνέχεια θα τις παρουσιάσουμε με περισσότερες λεπτομέρειες. Η πρώτη αλλαγή είναι διαφορετικού τύπου η καθεμία. Η πρώτη αλλαγή που είναι ποσοτική, ας το πούμε έτσι, είναι η συνεχιζόμενη μείωση του αριθμού των τοπικών εφημερίδων και η πτώση της κυκλοφορίας τους. Η δεύτερη είναι η ανάδυση και η εδραίωση δωρεάν διατηθέμενων εφημερίδων, η οποία επηρέασε πάρα πολύ τον τοπικό τύπο και βεβαίως το διαδίκτυο, το οποίο με ένα πλήθος μορφών, ηλεκτρονικές εκδόσεις εφημερίδων, δημοσιογραφία των πολιτών, ιστολόγια κλπ. Μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έχει αλλάξει το τοπίο της ενημέρωσης δραματικά. Τρίτη αλλαγή είναι η τάση των επαρχιακών εφημερίδων, ποιοτική αλλαγή αυτή, να δημοσιεύουν αντί πολιτικών ή άλλων ειδήσεων, κάτι που γινόταν στην περίοδο της ακμής του τύπου, αυτά που ονομάζουμε advertorials. Η λέξη είναι σύνθετη από το advertisement, διαφήμιση, και editorial, το δημοσιογραφικό άρθρο, δηλαδή ένα υβρίδιο διαφήμιση του δημοσιογραφικού άρθρου, περισσότερο διαφήμιση και λιγότερο δημοσιογραφικό άρθρο. Το τέταρτο είναι μια τεχνολογική αλλαγή. Η προθυμία του εργοδοτικού management να εισαγάγει η σπουδή, θα λέει κανείς, νέες τεχνολογίες παραγωγής εντύπων, που είχαν καταιγιστικές επιπτώσεις σε ό,τι αφορά τις θέσεις εργασίας του δημοσιογράφου. Το πέμπτη αλλαγή είναι η εισβολή της μερικής απασχόλησης στο δημοσιογραφικό επάγγελμα, η οποία είναι εμφανής στην κατακόρυφη αύξηση συνεργασιών με αυτοαπασχολούμενους δημοσιογράφους, τους freelancer, και επίσης την ογκούμενη εργασιακή ανασφάλεια των τοπικών, ας το πούμε, δημοσιογράφους. Ένα σημαντικότατο φαινόμενο, στο οποίο μάλιστα θα μείνω λίγο περισσότερο, είναι η τάση των επαρχιακών εφημερίδων να ακολουθήσουν το ταμπλόιτ σχήμα, ύφος, θεματολογία κλπ. Κυρίως το περιεχόμενο. Ένα είδος αποχάρβνωσης, όπως λένε πολλοί μελετητές, το οποίο ο Φράγκλιν εύστοχα χαρακτήριζε Mac journalism, δηλαδή δημοσιογραφία του McDonald's, του μαγαζιού McDonald's. Έβδομη αλλαγή είναι τα μεταβαλλόμενα συνεχώς μοντέλα ιδιοκτησίας του επαρχιακού τύπου και όγδοη είναι η ανάπτυξη εναλλακτικών και ανταγωνιστικών πηγών ειδήσεων προς το τοπικό τύπο, κυρίως στο διαδίκτυο, που είναι το web radio και η web τηλεόραση. Αλλά και η αναλογική μορφή του ραδιοφώνου και της τηλεόρασης. Πριν ξεκινήσω την παρουσίαση των αλλαγών αυτών έτσι λίγο πιο διεξοδικά, εδώ έβαλα να μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή παρένθεση. Δύο διαφάνειες. Η μία είναι της Ένωσης Ιδιοκτητών Επαρχιακού Τύπου και η άλλη είναι μια φωτογραφία από το Ινστιτούτο Επαρχιακού Τύπου, το οποίο βρίσκεται μεταξύ Χανίων και Ρεθύμνου, πάνω στην Εθνική Οδό, στο οποίο εμπλέκεται ένας καλός μου συνάδελφος, ο Αντώνης Καμνάκης. Γιατί το αναφέρω αυτό? Πριν από 3 χρόνια σε ένα θερινό σχολείο που είχα συμμετάσχει, είχαν έρθει στο Ινστιτούτο πολλοί εκδότες επαρχιακών εφημερίδων, γιατί είχαν αρχαιρεσίες. Ήταν η πρώτη φορά που συναντούσα από κοντά τόσους πολλούς εκδότες τοπικών εφημερίδων, με τους οποίους είχα την πολύ καλή ευκαιρία να συνομιλήσω, να μάθω πολλά πράγματα για τον επαρχιακό τύπο. Όλοι εφημεριδάδες πρώτης γραμμής, θα έλεγα, από μεγάλες επαρχιακές πόλεις, Αλεξανδρούπολη, Βέρεια, Χανιά, Ηράκλειο κλπ. Και συζητήσαμε όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία θα εκθέσω και στη συνέχεια. Άνθρωποι που θεωρούσαν προσωπικό τους κατόρθωμα την εφημερίδα, άνθρωποι ζυμωμένοι με την ειδησιογραφία και την ενημέρωση, παθιασμένοι και ταυτόχρονα μετεωριζόμενοι και
διστακτικοί και πολύ φοβισμένοι για τον μέλλον του τοπικού τύπου. Ήδη πολλοί από αυτούς είχαν παραδώσει στους γιους τους και στις κόρες τους τις οικογενειακές επιχειρήσεις, γιατί οι περισσότερες εφημερίδες ήταν οικογενειακές επιχειρήσεις, οι οποίοι είχαν πλέον μπει στην εποχή του διαδικτύου, είχαν ψηφιοποιήσει το αρχείο των εφημερίδων, όπως για παράδειγμα μια εφημερίδα της Βέρειας, και έψαχναν να βρουν διεξόδους σε αυτή την πολύμορφη κρίση. Επιστρέφω στις αλλαγές αυτές, τις δραματικές αλλαγές, για να τις παρουσιάσω λίγο πιο διεξοδικά. Ξεκινάω με την πρώτη, την ποσοτική, όπως την χαρακτήρισα αλλαγή. Όλο και λιγότεροι άνθρωποι διαβάζουν όλο και λιγότερες τοπικές εφημερίδες, και όχι μόνο τοπικές βέβαια, καθώς οι πληροφορίες και ο αριθμός των τοπικών εφημερίδων συνεχίζουν να ακολουθούν μια μακροχρόνια καθολική πορεία. Εδώ έχω περιλάβει ένα απόσπασμα από ένα άρθρο του συναδέλφου του καθηγητή του Μιχάλη Μεϊμάρη, που είναι στο τμήμα της Αθήνας, του τμήμα επικοινωνίας, σε ένα από τα λίγα άρθρα που έχουν γραφτεί, είναι λίγο παλιότερο, του 2003, αλλά είναι δημοσιευμένο σε μια διεθνή πάρα πολύ αξιόπιστη εγκυκλοπαίδεια. Έχει μερικά στοιχεία ενδιαφέροντα, τα οποία βέβαια πρέπει να επικαιροποιηθούν. Είναι του 2003 το άρθρο. Το διαβάζω. Όσον αφορά, λέει, τις τοπικές εφημερίδες, πρέπει να σημειωθεί ότι ο ρόλος και η επιρροή της δημοσιογραφικής τους παραγωγής είναι πολύ περιορισμένη. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι το 50% επί του συνόλου της κυκλοφορίας των ημερήσιων αθηναϊκών εφημερίδων απορροφάται από την περιφέρεια. Δηλαδή, 50% αγοράζεται από την Αθήνα και 50% από την περιφέρεια. Κάτι που αποτελεί στρατηγικό στόχο της πλειονότητας των εκδοτικών συγκροτημάτων. Δηλαδή, οι μεγάλες εφημερίδες θέλουν να καλύπτουν και τα τοπικά θέματα, αφαιρώντας έτσι ύλη και δόξα, θα έλεγα, από τις τοπικές εφημερίδες. Υποκαθιστώντας δηλαδή το έργο που πρέπει να κάνουν οι εφημερίδες της επαρχίας. Οι περισσότερες ελληνικές τοπικές εφημερίδες λειτουργούν ως οικογενειακές επιχειρήσεις και χαρακτηρίζονται από συγκέντρωση ιδιοκτησίας, κάτι που αλλάζει σιγά-σιγά των πραγμάτων. Και εδώ μερικά νούμερα που είναι χρήσιμα. Η εκτιμόμενη μέση ημερήσια συνολική κυκλοφορία τους των τοπικών εφημερίδων, έτσι, φτάνει τα 300 μέχρι 350.000 φύλλα το 2003. Που είναι πολύ ικανοποιητική, αν σκεφτεί κανείς ότι το 97, να θυμίσω ότι είναι η πρώτη χρονιά που ανεβαίνουν στο διαδίκτυο ηλεκτρονικές εκδόσεις εφημερίδων. Βέβαια, χωρίς καμία άλλη αλλαγή, αναμένει δηλαδή το PDF ενός φίλου, απλώς μπορεί να το διαβάσει κανείς στο διαδίκτυο. Ο αντίστοιχος αριθμός λοιπόν του 1997 ήταν περίπου 163.000 φύλλα. Και ενώ η αριθμή είναι ικανοποιητική, η αριθμή συγκεκριμένων τοπικών εφημερίδων, λέει ο Μημάρης, είναι εντελώς απογοητευτική. Υπάρχουν πολύ λίγες τοπικές εφημερίδες που ξεπερνούν τα 5.000 φύλλα ημερησίως. Οι παριστάμενοι δημοσιογράφοι μπορούν να το επιβεβαιώσουν ή να το τροποποιήσουν. Γενικά, οι πωλήσεις των τοπικών εφημερίδων μειώθηκαν από το 89, βλέπετε τα νούμερα, μέχρι το 93. Θυμίζω ότι το 89 δεν είναι μια τυχαία ημερομηνία, είναι η ημερομηνία της λεγόμενης, η χρονολογία, συγγνώμη, της λεγόμενης απορρίθμισης, δηλαδή τότε ξεκινάει η ιδιωτική τηλεόραση. Στο τέλος του 89, αντένα πρώτα και με μικρή διαφορά, ενός μήνα περίπου το Μέγκα, που άλλαξε το τοπίο και της τηλεόρασης αλλά και της δημοσιογραφίας γενικότερα. Ενώ από το 1994 μέχρι το 1997 παρατηρείται μια διακύμανση στις πωλήσεις. Η πτώση αυτή της κυκλοφορίας και του αριθμού των τοπικών εφημερίδων είχε μια προβλέψιμη επίδραση στα έσοδα από τις πωλήσεις φύλων και στα διαφημιστικά έσοδα. Η δεύτερη, αλλά αμφίβολα η πιο σημαντική εξέλιξη για τον τοπικό τύπο, και αυτή είναι μια ποιοτική αλλαγή, δεν είναι ποσοτική, είναι η εμφάνιση δωρεάν διανεμόμενων εφημερίδων ή δωρεάν φυλάδων, όπως περιφρονητικά λέγονταν, free sheets, τη δεκαετία του 70 και του 80. Η εικόνα είναι κυρίως από τις ευρωπαϊκές χώρες, αλλά ακολούθησε με μικρή χρονική διαφορά και η Ελλάδα. Οι δωρεάν εφημερίδες διεύρυναν τη χρηματοδότηση του τοπικού τύπου, ο οποίος ήδη στηριζόταν σε πολύ μεγάλο βαθμό στη διαφήμιση. Στην αρχή, οι δωρεάν εφημερίδες φάνηκαν να είναι μια περιθωριακή πρόκληση για την καθιερωμένη δημοσιογραφική τάξη. Κάποιοι τοπικοί επιχειρηματίες
συχνά από τον κτηματομεσητικό χώρο άρχισαν να εκδίδουν φυλάδες γεμάτες με διαφημίσεις, να τις μοιράζουν από σπίτι σε σπίτι στην περιφέρεια μιας τοπικής εφημερίδας. Αυτό που θα ήθελα να προσέξουμε είναι η ατζέντα τους, το περιεχόμενό τους, που αλλάζει πολύ και επηρεάζει και την γνωστή ως τότε παραδοσιακή τοπική δημοσιογραφία. Λίγες ειδήσεις, ένα ποτπουρί από δελτία τύπου, δηλαδή όχι πρωτοτυπίλη, πολλά advertorials, δηλαδή πολλά κείμενα τα οποία φλερτάρουν με τη διαφήμιση και όχι με την πληροφορία και την ενημέρωση, και επιστολές αναγνωστών. Ένα μεγάλο πρόβλημα όμως με αυτές τις εφημερίδες ήταν ότι οι διαφημιστές κατάλαβαν ότι εάν δεν έχει ενδιαφέρον μια τέτοια εφημερίδα, πολύ γρήγορα ο άλλος θα την πετάξει στο καλάθι. Έτσι τι έγινε, έγινε το εξής. Πολλά από αυτά τα εγχειρήματα απέτυχαν και αναγκάστηκαν να μιμηθούν τις παραδοσιακές τοπικές εφημερίδες. Η διαδικασία που ακολουθήθηκε είναι η συνήθις, δηλαδή τι συσσόρευση μέσω συγχωνεύσεων τέτοιων εντύπων και ανάληψης ελέγχου από κάποιες από τις μεγάλες επαρχιακές εφημερίδες. Αυτοί λοιπόν που ανέλαβαν τον έλεγχο της ανταγωνίστριας δωρεάν εφημερίδας και έβαλαν μπρος τη δική τους ή μετέτρεψαν τις επιπληρωμή εκδόσεις σε δωρεάν έντυπα, έφτιαξαν καινούργιες τοπικές εφημερίδες, οι οποίες αντικατέστησαν τις παλιές, αλλά με μια ζημιά, θα έλεγα, ότι αυξήθηκαν, κυριάρχησαν οι διαφημίσεις σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι στις παραδοσιακές εφημερίδες. Μια πρώτη λοιπόν στροφή ποιοτικού τύπου της τοπικής δημοσιογραφίας, σε αυτή την περίοδο της κρίσης, είναι η στροφή προς τη δημοσιογραφία free press. Αλλάζει τη θεματική, αλλάζει το ύφος, αλλάζει η ιεράρχηση των ειδήσεων, η οδοσία υπέρ της διαφήμισης. Η τρίτη αλλαγή είναι μια σημαντική συνέπεια αυτής της επανάστασης εντός εισαγωγικών της δωρεάν εφημερίδας. Η γενική τάση για κυνήγι της διαφήμισης και η χρήση των σελίδων που φιλοξενούν δημοσιογραφική ύλη ως μέσου προσέλκυσης διαφημίσεων. Η αλλαγή που γίνεται πέραν της προηγούμενης που ανέφερα είναι ότι τώρα στοχεύεται παράλληλα ή περισσότερο όχι μόνο ο αναγνώστης πολίτης, ενεργός πολίτης, αλλά ο αναγνώστης καταναλωτής. Οπότε έχουμε μια δεύτερη στροφή της τοπικής δημοσιογραφίας σε αυτό που ονομάζουμε entertainment, δηλαδή, infotainment, δηλαδή ένα μείγμα ενημέρωσης και κειμένων διασκεδαστικού τύπου. Η συγγραφή λοιπόν αυτών των κειμένων, έχω εδώ μια φωτογραφία, αυτά είναι κείμενα τα οποία φιλοξενούνται κυρίως σε περιοδικά σήμερα. Αυτή δεν μπορείς να την πεις κλασική διαφήμιση, γιατί ενώ έχει το διαφημιζόμενο προϊόν, από κάτω έχει αρκετό κείμενο, το οποίο δανείζεται στοιχεία από ένα δημοσιογραφικό άρθρο. Η συγγραφή λοιπόν τέτοιων κειμένων έγινε ζήτημα κεντρικής σημασίας για τη δουλειά του δημοσιογράφου. Ο δημοσιογράφος μετατρέπεται σε κειμενογράφο διαφήμισης πολλές φορές. Αυτή η αλλαγή συμπαρέσυρε γενικότερα τις παραδοσιακές τοπικές εφημερίδες που λειτουργούσαν στις ίδιες για τους διαφημιστές τοπικές αγορές, με αποτέλεσμα αυτό το καινούργιο είδος μίξης δημοσιογραφικού κειμένου με διαφημιστικό λόγο να γίνει αναπόσπαστο τμήμα της ύλης. Μια τέταρτη αλλαγή είναι η εισαγωγή νέας τεχνολογίας. Αυτή η νέα τεχνολογία της εκτύπωσης, περί αυτής πρόκειται, επέτρεψε να συνδυαστεί το κόστος παραγωγής, κάτι που ήταν αποφασιστική σημασία για τις νέες τοπικές εφημερίδες, τις οποίες η διαφήμιση, θα έλεγα, κυβερνούσε τη δημοσιογραφική ύλη. Αυτή η αλλαγή στην τεχνολογία παραγωγής πέρασε από δύο φάσεις. Στην πρώτη φάση, 1960-1990, εγκαταλείπεται προοδευτικά η παλιά τυπογραφική τεχνολογία. Συμπτωματικά διάβασα χθες ότι η Εστία, η εφημερίδα, ήταν η τελευταία που την εγκατέλειψε το 1997. Άλλες εφημερίδες την είχαν εγκαταλείψει πολύ παλιότερα. Η εισαγωγή της έγχρωμης εκτύπωσης και συγκέντρωση της τυπογραφικής παραγωγής σε μεγάλα συγκροτήματα.
Η δεύτερη φάση, από το 90 μέχρι σήμερα, είναι πιο ριζική και πιο σημαντική, γιατί έχουμε εισαγωγή υπολογιστών οι οποίοι αχρήστευσαν τις ικανότητες των παραδοσιακών τυπογράφων. Έχουμε επιβολή, με τη βοήθεια σε ορισμένες χώρες και μιας σχετικής νομοθεσίας, από το management και την ιδιοκτησία, το παράδειγμα του Μέρκοπ και είναι χαρακτηριστικό. Επιβλήθηκε λοιπόν αυτή η τεχνολογία και εξαπλώθηκε στο σύνολο των δημοσιογραφικών εντόσεων και προς στιγμή θεωρήθηκε, έλπισαν οι δημοσιογράφοι, ότι ο σχεδιασμός της εφημερίδας και η διόρθωση των δοκιμίων θα ξέφευγε από αυτό που παλιά λέγαν μαύρο κουτί του στοιχειοθέτη και θα έρχονταν στα χέρια νέων ειδικοτήτων προς όφελος νέων θέσεων εργασίας για δημοσιογράφους. Δυστυχώς τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν έτσι. Επικράτησε μια διαφορετική λογική και μια νέα εργατική νομοθεσία, και παράδειγμα στην Αγγλία, έδωσε στους ιδιοκτήτες τη δυνατότητα να περικόπτουν κόστη, να ελέγχουν την εκδοτική παραγωγή, να συνάπτουν προσωπικά συμβόλαια ή συμβάσεις εργασίας με τους δημοσιογράφους. Αφενός αυτό, και αφετέρου, οι αυξανόμενες πιέσεις της αγοράς για περιστολή δαπανών όθησαν τους ιδιοκτήτες να αναζητήσουν τρόπους να παράγουν τα έντυπα ακόμη και χωρίς να στηρίζονται τόσο σε δημοσιογράφους ή αναγκάζοντας τους δημοσιογράφους να γίνουν περίπου homines universalis. Να κάνουν δηλαδή παράλληλα, να επιτελούν επαγγελματικούς ρόλους που παλιότερα επιτελούσαν χωριστά δημοσιογράφοι. Η πέμπτη σημαντική αλλαγή είναι, θα έλεγε κανείς, κατά τη γνώμη τουλάχιστον αρκετών αναλυτών, η επίθεση της εργοδοσίας κατά των εργαζομένων, η οποία συνοδεύτηκε και από πτώση της ισχύως και του γοήτου των συνδικαλιστικών ενώσεων των δημοσιογράφων. Αυτή τη στιγμή πολλοί δημοσιογράφοι έχασαν τα παραδοσιακά δικαιώματα από συλλογικές διαπραγματεύσεις και το χειρότερο, έχασαν την εργασιακή τους ασφάλεια. Αυτό επέφερε την λεγόμενη αυξητική τάση προς μια δημοσιογραφία της προσωρινότητας. Καθώς οι μόνιμες θέσεις σύνταξης αντικαταστάθηκαν από εξωτερικούς αυτοαπασχολούμενους δημοσιογράφους, δημοσιογράφους με ειδικής απασχόλησης και δημοσιογράφους με βραχυχρόνια συμβόλαια. Η δημοσιογραφία της αυτοαπασχόλησης, που κυριάρχησε στη δεκαετία του 1990 λόγω της ευελιξίας που παρήχε και της αποδέσμευσης του δημοσιογράφου από την καθημερινή παρουσία στα γραφεία σύνταξης, γύρισε μπούμερανγκ. Τώρα το κίνητρο για αναγκαστική αυτοαπασχόληση ήταν το φόβητρο της απόλυσης. Οι ίδιοι για freelancers είναι περιορισμένοι και οι αμοιβές ισχνές, με την αράδα. Ακολουθεί η εργασιακή αβεβαιότητα, οι μεγάλες καθυστερήσεις στην καταβολή των δουλευμένων, η δυσκολία να κατοχυρώσουν το copyright των άρθρων, η οποία επιδεινώθηκε στο διαδίκτυο. Επίσης, το δημοσιογραφικό επάγγελμα απαιτεί πλέον κύκλους σπουδών, ένα θέμα που μπορούμε να συζητήσουμε ίσως στο τέλος της ομιλίας. Η ίδρυση πανεπιστημιακών τμήματων δημοσιογραφίας και εργαστηρίων δημοσιογραφίας των ιδίων των μέσων υπονόμευσε την αυθεντία των ενώσεων του δημοσιογράφου. Το σύγχρονο management των μέσων προσπερνάει τις παραδοσιακές δεξιότητες των δημοσιογράφων και τους υποχρεώνει να γίνουν κειμενογράφοι γενικών καθηκόντων. Generalists. Ο συγκεντρωτισμός επίσης περιφερειακών εντύπων με στόχο της πίεσης του κόστους παραγωγής οδήγησε αναπόφευκτα σε απώλεια της τοπικής ταυτότητας, αυτό είναι σημαντικό, και της αγάπης για τις τοπικές ειδήσεις. Οι αλλαγές αυτές στο επάγγελμα της δημοσιογραφίας, οι απαιτήσεις για δημοσιογραφική εκπαίδευση και το πολλαπλό έργο που απαιτείται να επιτελέσει ένας δημοσιογράφος, έχουν λάβει χώρα παράλληλα με έναν επαναπροσδιορισμό της ίδιας της φύσης της τοπικής δημοσιογραφίας. Μια άλλη ποιοτική αλλαγή τώρα. Οι τοπικές εφημερίδες έχουν γίνει ταμπλόιντ. Και ως προς το σχήμα, αλλά και ως προς το περιεχόμενο. Και μάλιστα σε αξιοσημείωτο ποσοστό. Κατά ένα μέρος,
Η αλλαγή αυτή ήταν μίμηση της στρατηγικής των μεγάλων εφημερίδων. Μετατόπιση δηλαδή της έμφασης από τις σημαντικές ειδήσεις επικαιρότητας, της hard news, στην διασκεδαστική ενημέρωση εντός εισαγωγικών. Εκτεταμένη χρήση αφηγήσεων από πηγές δημοσίων σχέσεων και από αυτόνομα πρακτορικών ειδήσεων για να σταματήσει η αιμορραγία των αναγνωστών και να μειωθεί το κόστος της έκδοσης. Το ταμπλόιντ έχει πλεονεκτήματα, δεν έχει μόνο μειονεκτήματα. Ποια είναι αυτά? Προτιμάται, το έχει δείξει η διαδρομή της τελευταίες δεκαετίες και από τους αναγνώστες αλλά και από τους διαφημιστές. Είναι εύκολο να κρατήσει το ταμπλόιντ και να το ξεφυλίσει οπουδήποτε. Προσφέρει διπλάσιες σελίδες, προσφέρει διπλάσιο αριθμό καλών, όπως λέγονται, σελίδων, οι οποίες είναι οι αγαπημένες των διαφημιστών. Δεξιά μεριά. Είναι επίσης ο καλύτερος τρόπος να κρατήσεις τους αναγνώστες, όπως λέει κάποιος, κατεβαίνοντας στην αγορά, την οικονομική αγορά, μέσω της δημοσιογραφίας. Και επίσης είναι ο τύπος που προσφέρει περισσότερο από τον λεγόμενο σοβαρό υπηρετικό τύπο, διασκεδαστική ενημέρωση. Χρειάζεται πολύ λιγότερους δημοσιογραφικούς πόρους, δηλαδή τηλεοπτικές πληροφορίες, διασταυρωμένες πηγές κλπ. Από ότι η ερευνητική δημοσιογραφία ή το πολιτικό ρεπορτάζ. Αλλά έχει και μειονεκτήματα το απορρίτω. Η εκλαΐκευση των τοπικών εφημερίδων οδήγησε σε ένα είδος αποκάγνωσης, τον τοπικό, αλλά όχι μόνο τον τοπικό τύπο, γενικότερα τη δημοσιογραφία. Η δημοσίευση συντομότερων, πιο λαμπερών εντός εισαγωγικών, πιο ελαφρών ιστοριών, καθώς επίσης και η πλειοδοσία υπέρ ιστοριών για διασκεδαστική ενημέρωση και καταναλωτικά προϊόντα, ήταν γνωρίσματα αυτής της στροφής. Επίσης, πολλές ανθρώπινες ιστορίες και στο επίπεδο της στοιχειοθεσίας υπερβολή στο μέγεθος των χαρακτήρων, στη χρήση του χρώματος, στη χρήση φωτογραφιών. Εδώ ήθελα να ανοίξω μια παρένθεση, γιατί το φαινόμενο της εκλαΐκευσης που έπληξε το σύνολο της δημοσιογραφίας και του τοπικού τύπου επίσης, χρειάζεται μια ιδιαίτερη προσοχή. Θα χρησιμοποιήσω λιγάκι ένα πάρα πολύ γνωστό βιβλίο ενός κοινωνιολόγου, του George Reiser, ο οποίος έγραψε αυτό το βιβλίο που βλέπετε. Είναι λίγο μακαρόνι η λέξη, The McDonaldization of Society, η μετατροπή δηλαδή της κοινωνίας σε McDonald. Το McDonald με το συμβολισμό που έχει όχι μόνο ως τρόπος εστίασης, αλλά και ως τρόπος κουλτούρας γενικότερα. Τι λέει ο Reiser σε αυτό το βιβλίο? Λέει ότι η φύση της σύγχρονης κοινωνικής ζωής, η οποία επηρέασε δραματικά και τη δημοσιογραφία αλλά και την τοπική εφημερίδα, έχει 4 διαστάσεις. Και δείτε πώς τις συνδέει με τον τοπικό τύπο, με τον επαρχιακό τύπο. Η πρώτη είναι η αποδοτικότητα. Αποτελεσματική διανομή αγαθών και υπηρεσιών στον καταναλωτή, κάτι που κάνει να απαιτεί από τις εφημερίδες να είναι εύκολα προσβάσιμες στους αναγνώστες. Τίτλοι με μεγάλα στοιχεία, χιουμοριστικοί τίτλοι, αισθησιακοί τίτλοι, ολιγοσύλλαβες λέξεις, λιγότερες λέξεις, σύντομες αφηγήσεις, μεγαλύτερες φωτογραφίες. Υπάρχει μια φράση στα αγγλικά, news at a glance, ειδήσεις με μια ματιά, for people who are busy, για ανθρώπους που είναι πάρα πολύ αποσχολημένοι. Η δεύτερη διάσταση, λέει ο Reiser, είναι αυτό που θα λέγαμε μετρησιμότητα, η ποσοτικοποίηση, δηλαδή έμφαση σε ότι μπορεί να ποσοτικοποιηθεί. Οι εφημερίδες είναι προκατηλημένες με την κυκλοφορία. Θυμηθείτε τα νούμερα, τα περίφημα της τηλεθέασης. Αυτά είναι μια ένδειξη κλειδί της επιτυχίας, η οποία έχει δυστυχώς αντικαταστήσει κάθε κριτήριο ποιότητας. Ο τοπικός τύπος στην Αγγλία, για να χρησιμοποιήσω μια άλλη διαφημιστική έκφραση, ένα σλόγγαν, είναι bigger than ever, with more news than ever. Σαν διαφημίζει κανείς δηλαδή ένα μεγάλο σάντουιτς. Εντυπωσιακό. Η τρίτη
διάσταση είναι η προβλεψιμότητα, κάτι που επίσης έκλειψε τον τοπικό τύπο και τον τύπο γενικότερα. Ο τοπικός τύπος προσφέρει όλο και περισσότερο μια τυποποιημένη δημοσιογραφική τροφή, παρόμοια περιεχόμενα, παρόμοια πολιτικά σχήματα, ταμπλόι τοπικές ιστορίες, ταμπλόι ανθρώπινες ιστορίες, ομοιομορφίες στη συνειδητοποίηση και στην εκδοτική φιλοσοφία των εφημερίδων. Και τέλος, ο έλεγχος, ο στενός και αυξανόμενος έλεγχος εργαζομένων και καταναλωτών, που οδήγησε σε περιστολή της προσωπικού, με αποτέλεσμα να χάσουν δημοσιογράφοι και συντελεστές παραγωγής τοπικών εφημερίδων τον έλεγχο, όχι τις θέσεις τους, αλλά τον έλεγχο των προϊόντων τους. Κάτι που πάλι το παράδειγμα του Μέρντοκ το δείχνει χαρακτηριστικά, ο οποίος ευθύνεται για την αντικατάσταση, υποκατάσταση της δημοσιογραφικής δημιουργικότητας από το εργοδοτικό management. Είχε και δύο πολύ σημαντικές επιπτώσεις η νέα αυτή τεχνολογία. Επέτρεψε την σύγκληση υποέργων παραγωγής, παραδείγματος χάρη της τιτλοδότησης και του σχεδιασμού σελίδων και τον περιορισμό άλλων. Και δεύτερον, προέτρεψε σε επιτέλεση πολλαπλών επαγγελματικών ρόλων ταυτόχρονα. Παράδειγμα, ένας ρεπόρτερ σήμερα μπορεί να χειρίζεται ή οφείλει να χειρίζεται και ψηφιακή κάμερα. Παράλληλα, κάτι το έκανε κάποιος άλλος. Για την 7η αλλαγή δεν θα πω τίποτε περισσότερο. Είναι οικονομικής φύσης, αλλαγές στο ιδιοκτησιακό καθεστώς των τοπικών εφημερίδων που επίσης ταλαιπωρεί την τοπική δημοσιογραφία. Και τέλος, ανάπτυξη εναλλακτικών πηγών ειδήσεων. Ο τοπικός τύπος ή ο τοπικός δημοσιογράφος επιτελεί πλέον πολλαπλό έργο που κάποτε εκτελούσαν ειδικευμένοι συντάκτες. Αυτό έχει οδηγήσει σε απώλεια θέσεων και σε πτώση της ποιότητας και επιπροσθέτως ραδιόφωνο και τηλεόραση στην αναλογική, στην ψηφιακή του μορφή έχουν γίνει για πολλούς, το ξέρουμε όλοι καλά, οι νεότεροι ακόμη καλύτερα, οι κύριες πηγές ειδήσεων αντικαθιστώντας τις εθνικής εμβέλειας και σε μικρότερη κλίμακα τις τοπικές εφημερίδες. Καταλήγω σε ένα συμπέρασμα με το οποίο δεν τελειώνω, θα πω και κάτι περισσότερο για τις προοπτικές στη συνέχεια. Η κυρίαρχη τάση λοιπόν που χαρακτήρισε τις τελευταίες 3 δεκαετίες αλλαγών, όχι μόνο στον τοπικό τύπο, αλλά και γενικότερα στα τοπικά μέσα, ήταν η σταθερή, ολοφάνερα ανυποχώρητη επέλαση της αγοράς ως διαμεσολαβητή της φύσης, του περιεχομένου, της μορφής, των εργασιακών σχέσεων και του τρόπου παραγωγής και ιδιοκτησίας των τοπικών μέσων. Η τεχνολογική ανανέωση υπήρξε προϊόν αυτής της διαδικασίας και βοήθησε ώστε αυτή η διαδικασία να επιταχυνθεί. Ταυτόχρονα η εθνική πολιτική χρησιμοποιήθηκε με κατάλληλα νομοθετήματα για να γεννηθεί και να υποστηριχθεί το φαινόμενο αυτό, ενώ πολυεθνικές επιχειρήσεις, όχι στην Ελλάδα απαραίτητα, έγιναν το όχημα μεγάλου μέρους της αλλαγής αυτής. Η νέα τεχνολογία, καλωδιακή κλπ., σε συνδυασμό με τις νέες μορφές διεθνικής ιδιοκτησίας, προδιαγράφουν ένα μέλλον που είναι όλο και πιο ασταθές και στο οποίο η προοπτική για τον τοπικό τύπο να συνεχίσει ως ερευνητής και πάροχος ειδήσεων στο κοινό του, μέσα στο πλαίσιο της τοπικής δημοκρατίας, φαντάζει ακόμη πιο συγκεκριμένη από το μέλλον της ίδιας της δημοκρατικής διαδικασίας. Για να προλάβω ίσως και κάποιες ενδεχόμενες ερωτήσεις, θα ήθελα να απαντήσω και στο ερώτημα ποιο είναι το μέλλον τελικά των εφημερίδων και ειδικότερα των επαρχιακών εφημερίδων. Τα όρια του τι είναι η είδηση και τι είναι η δημοσιογραφία γίνονται πλέον ασαφείς στο διαδίκτυο. Δύο πράγματα πολύ εύκολα μπορεί να πει κανείς από αυτό. Το πρώτο είναι ότι οι λεγόμενες ειδησιογραφικές αξίες που είναι η κρυσάρα, θα έλεγα, το φίλτρο μέσα από το οποίο εκατομμύρια καθημερινά γεγονότα περνούν για να επιλεγούν κάποια και να γίνουν ειδησιογραφικά ενδιαφέροντα συμβάντα και μετέπειτα ειδήσεις, αλλάζουν δραματικά. Για παράδειγμα, η έννοια του πρόσφατου ήδη έχει αλλάξει από την εποχή της λεγόμενης τηλεόρασης, δηλαδή από τη δεκαετία του 90 και μετά. Το πρόσφατο δεν είναι το 24ωρο, το πρόσφατο είναι η ώρα, το λεπτό, ίσως και το δευτερόλεπτο. Και αυτό το πράγμα επικίνδυνο με το διαδίκτυο. Επίσης, η εγκύτητα έχει χάσει η έννοια του κοντινού πλέον στο διαδίκτυο. Και αυτό ακριβώς έχει αλλάξει και τον ρόλο του τύπου στην κοινωνία.
λέμε στους φοιτητές μας, πολύ γνωστό αυτό, ότι ένας από τους βασικούς κοινωνικούς ρόλους του τύπου και της δημοσιογραφίας γενικότερα είναι να είναι πυλωρός. Δηλαδή, να θέτει την ατζέντα των σημαντικών θεμάτων κάθε μέρα σε μια κοινωνία. Αυτό που λένε τα δελτία ειδήσεων στο τέλος, αυτές ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας, είναι μια καθόλου απλή κουβέντα. Συνηθίζαμε να την ακούμε και να μην προβληματιζόμαστε ίσως. Δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Πολύ πιθανόν να υπάρχουν πολλά άλλα σημαντικά, αλλά η δύναμη των μέσων μαζικής κάποτε ενημέρωσης ακριβώς ενέκυπτο σε αυτό το πράγμα. Στην εισαγωγή της ατζέντας των μεγάλων θεμάτων που απασχολούσαν ή έπρεπε να απασχολούν μια κοινωνία καθημερινά. Επίσης, ούτε οι πηγές των ειδήσεων, ούτε τα ακροατήρια πλέον εξαρτώνται από δημοσιογράφους και δημοσιογραφητές κάθε είδους. Ανταποκριτές, θέλετε, ρεπόρτερ, ειδικούς απεσταλμένους και ούτω καθεξής. Θα ξεπεραστεί λοιπόν ο δημοσιογράφος. Μια συζήτηση που κάνουμε τα τελευταία 10 χρόνια στο κλίμα με τους φοιτητές μας. Θα επιβιώσει στο διαδίκτυο η παραδοσιακή και δίκαιη τοπική δημοσιογραφία. Οι απαντήσεις που μπορεί να βρει κανείς στην βιογραφία είναι τρεις. Για λέγω και πέρα. Η πρώτη είναι η πιο αισιόδοξη από όλες. Λέει ότι πάντα θα υπάρχει ανάγκη για ερμηνεία της αξίας και της καταλληλότητας των πληροφοριών που φτάνουν στα μάτια μας, στα αυτιά μας. Εδώ να πω ότι η αξιοπιστία θεωρείται από τους θεωρητικούς ως ένας από τους δύο βασικούς πυλώνες της δημοσιογραφίας. Ο άλλος είναι η διασκέδαση. Η αξιοπιστία σημαίνει δύο πράγματα. Αλήθεια της πληροφορίας, αλλά και στήριξη, ερμηνεία, φωτισμός της αλήθειας. Αυτό το δεύτερο δεν μπορεί να το εγγυηθεί αυτή η διάχυση ή η χαοτική μετάδοση των πληροφοριών στο διαδίκτυο. Επομένως, αυτή η ερμηνεία, η οποία είναι η πιο αισιόδοξη από τις τρεις, λέει ότι οι άνθρωποι ποτέ δεν θα πάψουν να επιζητούν τον έμπειρο αναλυτή, τον έμπειρο διαμεσολαβητή, τον έμπειρο άνθρωπο της ενημέρωσης. Η δεύτερη άποψη είναι ότι η δημοσιογραφία στο διαδίκτυο ή την εποχή του διαδικτύου πρέπει να υιοθετήσει, το έχει κάνει σε έναν βαθμό, σε πολλές χώρες ήδη έχει προχωρήσει πολύ, ένα μοντέλο συμμετοχικής δημοσιογραφίας ή δημοσιογραφίας των πολιτών, όπως λέγεται. Αυτή είναι μια επαγγελματική, μια αισθητική δημοσιογραφία, η οποία θα απευθύνεται σε μια κοινότητα μικρής γεωγραφικής περιοχής, προσφέρει τοπικές ειδήσεις, φόρα για συζήτηση τοπικών ζητημάτων, τοπικές πληροφορίες, για ό,τι ενδιαφέρει την κοινότητα κλπ. Και θα λειτουργεί ως θεματοφύλακας των συμφερόντων του τοπικού απέναντι στο καθολικό, στο γενικό. Η τρίτη άποψη λέει ότι το διαδίκτυο είναι ένα ιδανικό μέσο για να αναπτυχθούν κοινότητες οι οποίες δεν ορίζονται γεωγραφικά πλέον, αλλά ορίζονται με άλλα κριτήρια. Άτομα που συνδέονται στη βάση της κοινωνικής τάξης, των επαγγελμάτων, των ασχολιών, πολιτισμικών ταυτοτήτων κλπ. Μπορούν να αποτελέσουν το ακροατήριο ενός νέου μέσου που δεν θα έχει να κάνει με αυτό που έχουμε στο μυαλό μας ως χάρτινη εφημερίδα ή ως παραδοσιακό μέσο. Θα είναι οι δημοσιογραφικοί ιστότοποι που μπορούν να αναπτυχθούν σε ακροατήρια που θα ήταν ασύμφωνα να εξυπηρετηθούν από τον τύπο. Αυτά. Σας ευχαριστώ. Αν μου επιτρέπετε να κάνω στο περιθώριο της ομιλίας μια πρόταση. Επειδή ξέρω ότι τα Γελτσά έχουν μια πλούσια δημοσιογραφική τοπική ιστορία, θα πρότεινα στον Δήμαρχο ή στους παράγοντες της πόλης να σκεφτούν το ενδεχόμενο να θεσμοθετήσουν μια μικρή υποτροφία. Έχουμε φοιτητές από τα Γελτσά ή από τον νομό Πέλλας, οι οποίοι κάλλιστα θα μπορούσαν να κάνουν μια αρχαιακή έρευνα 3 ετών περίπου. Μάλιστα, έχω και έναν συνάδελφο εξαιρετικό ιστορικό, τον Δημήτρη Λιβάνιο, που θα μπορούσε να βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό το τομέα. Και ένα μελετή
επενδύσουν τον τύπο των γενιτσών ώστε να προκύψει μια θαυμάσια μονογραφία. Νομίζω ότι το αξίζουν τα γενιτσά. Και πάρα πολλά θα λέγατε. Πάνω από μια ένταση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πολίτη για την πολύ ενδιαφέρουσα εισήγησή του σχετικά με τον τοπικό τύπο, την επίδραση του διαδικτύου σε αυτόν. Και όσο για το τελευταίο που είπατε, κύριε καθηγητά, να ξέρετε ότι η Επιτροπή του Ανοιχτού Λαϊκού Πανεπιστημίου αρχικά ήθελε να δει μια εισήγηση για την ιστορία του τοπικού τύπου. Θεωρήσαμε σωστό να ξεκινήσουμε πρώτα τον τοπικό τύπο όπως τον εκθέσετε, και από ό,τι βλέπω, μάλλον θα γίνει και δεύτερη εισήγηση, αυτό θα κοιτάξουμε να το δούμε, για την ιστορία του τοπικού τύπου αργότερα. Πριν πάμε σε ερωτήσεις, δεν ξέρω αν ήθελε ο κύριος Δήμαρχος να απευθύνει ένα χαιρετισμό στο ακροατήριο. Συνδιοργανωτές είμαστε, κύριε Δήμαρχε. Επίσης, να σας ανακοινώσω ότι η επόμενη εκδήλωση είναι για τις 23 του μηνός, την άλλη Δευτέρα δηλαδή. Ορίστε. Δευτέρα 23 Μαρτίου. Είναι εμβόλυμη. Όπως είπα νωρίτερα, έχουμε τοπικούς πανεπιστημιακούς. Μετά από αυτήν την εκδήλωση είναι ο κύριος Γιούρτσης, ο οποίος έρχεται 30 Μαρτίου, αλλά εμβόλυμη επαιτειακή είναι αυτή η εκδήλωση, 23 Μαρτίου. Συνδιοργανώνεται με τον εκπολιτιστικό όμιλο η Πέλα, ένα παλιό σύλλογο των γενιτσών. Το θέμα της είναι επαιτειακό, όπως είπα, η Μακεδονία από την Οθωμανική κυριαρχία, επαναστατικά κινήματα των Μακεδόνων. Ο μιλητής θα είναι ο κύριος Παπαλαζάρου. Μετά την εκδήλωση θα έχει και ένα, έτσι εδώ, η Πέλα πρωτοστατεί στα χορευτικά, κάτι θα μας παρουσιάσει. Τη Δευτέρα, ίδια ώρα, εδώ έτσι, την επόμενη Δευτέρα. Συνδιοργανώνεται φυσικά όλες οι εκδηλώσεις του Ανοιχτού Λαϊκού Πανεπιστημίου υπό την αιγίδα και τη φροντίδα του Δήμου μας και συγκεκριμένα του Δήμου. Ερωτήσεις. Ας αρχίσουμε από εσάς, κύριε Παπαζάρο, που είστε και από τα ιδρυτικά στελέχη του Ανοιχτού Λαϊκού Πανεπιστημίου. Πολύ ενδιαφέροντα, κύριε Πολίτη, όσα μας εκθέσατε, άγνωστα είναι πολύ σε όλους μας, τεχνικής φύσεως στα πιο πολλά. Εγώ θα ήθελα να σταθώ λίγο στην αξιοπιστία, την οποία την αναφέρατε, τα λέγα ακριβώς, αλλά περισσότερο σταθήκατε τεχνικά στο όλο θέμα, στην αξιοπιστία του τύπου, του επαρχιακού και του ευρύτερου τύπου, και πόσο αυτή η αξιοπιστία διασφαλίζεται σε δύο περιπτώσεις. Καταρχήν από τον τύπο των δωρεάν διανεμόμενο, πώς δηλαδή ένα έντυπο δωρεάν διανεμόμενο που στηρίζεται αποκλειστικά στις διαφημίσεις του, μεγάλες ή μικρές, πόσο αξιόπιστο μπορεί να είναι ή πόσο σειρώμενο μπορεί να είναι από ρεύματα ή από συμφέροντα. Και επίσης το θέμα πάλι της αξιοπιστίας, πόσο διασφαλίζεται από την ιδιοκτησία του τύπου. Πόσο ελεύθεροι είναι οι δημοσιογράφοι, πόσο ελεύθερα αισθάνονται να εκφραστούν κοντά σε έναν ιδιοκτήτη που μπορεί να είναι φορέας κομματικός ή μπορεί να είναι ένας ιδιοκτήτης απλός. Θα θέλαμε έτσι την άποψή σας στο θέμα του ελεύθερου τύπου, του δωρεάν διανεμόμενου τύπου, πόσο αξιόπιστος είναι και πόσο αξιόπιστο είναι ένα έντυπο που έχει την αυθεντία, αν θέλετε, ή την επιστασία του ιδιοκτήτη. Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, είναι πολύ μεγάλο το ερώτημα.
ουσιαστικά είναι το ερώτημα της αντικειμενικότητας του τύπου, αν μπορεί δηλαδή ο τύπος να είναι αντικειμενικός ή όχι. Δεν είναι κάτι άλλο. Σε αυτό έχουν δοθεί πάρα πολλές απαντήσεις. Η άποψη δική μου είναι ότι δεν υπάρχει αντικειμενικότητα, δεν μπορεί να υπάρξει. Γιατί? Σημασία έχει το γιατί. Διότι τα πάντα στην δημοσιογραφία είναι αναπαραστάσεις. Δεν υπάρχει δυνατότητα φωτογραφικής απεικόνησης της πραγματικότητας. Δεν υπάρχει δυνατότητα να πάω να αλλιεύσω το συμβάν και να το φέρω μέσα στην εφημερίδα, μέσα στο κανάλι κλπ. Αυτή είναι μια ψευδαίσθηση. Θα πρέπει να πω ότι αυτή την ψευδαίσθηση την καλλιέργησε η Αμερικάνικη σχολή το 19ο αιώνα, κυρίως κάτω από την επίδραση του θετικισμού. Να μην αναφέρω τώρα πολλούς όρους, αλλά ένα σλόγγαν της σχολής αυτής ήταν facts, facts and only facts. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, ψευδέστησε ότι το γεγονός υπάρχει εκεί, αδιαμεσολάβητο, αρκεί να έχω τον αυτόπτη μάρτυρα, τον άνθρωπο ο οποίος θα το δει όταν θα σκάσει, να μου το αφηγηθεί κλπ. Αν έχουμε ένα τροχαίο και έχουμε 5 ανθρώπους και τους ρωτήσουμε τι είδατε, θα μας δώσουν 5 διαφορετικές αφηγήσεις. Είναι πολύ απλό να καταλάβει κανείς πόσο εύκολο είναι να αρχίσει η διαμεσολάβηση έως και η παραμόρφωση. Θα μου πει κανείς, καλά, θα φτάσουμε όμως στο σημείο να καταλήξουμε σε έναν αγωνιστικισμό ότι δεν υπάρχουν συμβάντα, ότι ο καθένας μπορεί να λέει οτιδήποτε. Όχι, φυσικά όχι. Υπάρχει όμως ένα, θα έλεγα, συνεχές ανάμεσα στην αξιοπιστία η οποία σέβεται τους κανόνες της δεοντολογίας. Επίσης, κάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι η παράδοση δημοσιογραφική μιας χώρας. Δηλαδή, όχι μόνο στο θέμα της διαφοράς free press και ποιοτικών εφημερίδων, αλλά γενικότερα στο ζήτημα της δημοσιογραφίας μιας χώρας, που έχει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η παράδοση, έτσι όπως καλλιεργήθηκε δηλαδή η δημοσιογραφία επί δεκαετίες από το 19ο αιώνα και μετά. Για παράδειγμα, κυκλοφόρησε πρόσφατα ένα πολύ ωραίο βιβλίο ενός συναδέλφου μου, θα το σύστηνα συζητητή του Νίκου Μπακουνάκη, δημοσιογράφος και ρεπορτέρ, ο οποίος ανιχνεύει τις απαρχές της ελληνικής δημοσιογραφίας στο 19ο αιώνα, έτσι, στο δεύτερο, τρίτο, τέταρτο του 19ου αιώνα, όπου κάτω από την επίδραση της γαλλικής σχολής, όχι τόσο της αγγλικής, μετά ήρθε η επιρροή από την Αγγλία, έχουμε μια δημοσιογραφία η οποία είναι πάρα πολύ κοντά στην λογοτεχνία. Δηλαδή αυτές οι ανθρώπινες ιστορίες που ανέφερα, οι οποίες είναι δακρύβρεχτες, δραματικές ιστορίες ανθρώπων οι οποίοι έχουν κάνει κάτι σημαντικό, αλλά μέσα από εκεί αναδεικνύεται ένα φαινόμενο. Δεν μας ενδιαφέρει ο Γιάννης Καρυπίδης που ένα παγερό πρωινό στην πλατεία της Λάρισσας έχασε το αδερφάκι του μέσα στον εμφύλιο και μετά από 50 χρόνια με τον Ερυθρό Σταυρό ξαναβρίσκει την αδερφή κλπ. Αλλά το φαινόμενο. Τέτοιου τύπου ιστορίες ήταν η απαρχή της δημοσιογραφίας. Έτσι ξεκίνησε η δημοσιογραφία. Τώρα, πόσο αντικειμενική μπορεί να είναι μια τέτοια δημοσιογραφία είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Η αντικειμενικότητα λοιπόν είναι ένας μύθος. Ο Ούμμπερτο Έκο, πολύ γνωστός, λέει ότι το μόνο που μπορεί κανείς να ισχυριστεί σε σχέση με την αντικειμενικότητα είναι ότι υπάρχει μια έντιμη υποκειμενικότητα. Όταν λέμε υποκειμενικότητα, μην το ταυτίσουμε με τον υποκειμενισμό. Η υποκειμενικότητα είναι το απαραίτητο σημάδι της γραφής, της οπτικής γωνίας, της επιλογής πηγών, της διασταύρωσης των πηγών από τη στιγμή που θα πιάσει το μολύβι ή το πληκτρολόγιο. Δεν μπορούμε παρά να είμαστε υποκειμενικοί. Δεν γίνεται διαφορετικά. Βέβαια, εντάξει, υπάρχουν διαφορές ανάμεσα στα είδη. Η ειδησιογραφία απαιτεί σίγουρα μεγαλύτερη απόσταση από το γεγονός σε σχέση με τη σχολιογραφία, η οποία σχολιογραφία απαιτεί κατάθεση γνώμης κλπ. Αλλά και η σχολιογραφία είναι αγκιστρωμένη στην επικαιρότητα, δεν είναι το δοκίμιο πάνω της. Η σχολιογραφία πρέπει να είναι προσιλωμένη στο γίγνεσθε και να μην φιλοσοφεί γενικώς και αορίστο. Τώρα για το free press είπα αρκετά πράγματα νομίζω. Ξέρω και από εμπειρία πάρα πολλοί φοιτητές μας, ακόμη και σπουδάζοντας, γράφουν σε free press. Επομένως είναι έντυπα τα οποία δεν είναι επαγγελματικά καθαρά. Δεν έχουν πρωτογενή παραγωγή
τουλάχιστον αυτό που λέμε mainstream δημοσιογραφία, δηλαδή κοινοβουλευτικό ρεπορτάζ, κοινωνικό ρεπορτάζ για μεγάλα θέματα, μπορεί να έχουν τοπικά θέματα, μπορεί να έχουν συνεντεύξεις με πρόσωπα, celebrities κλπ. Πάρα πολλές διαφημίσεις, αλλά θα λέγω ότι δεν τίθεται καν θέμα αξιοπιστίας, δεν διεκδικούν αξιοπιστία οι εφημερίδες αυτές. Είναι εφημερίδες οι οποίες έχουν τα χαρακτηριστικά που ανέφερα, αν θυμάστε στην αρχή, δηλαδή μικρές ειδήσεις, advertorials, ανθρώπινες ιστορίες. Περισσότερο είναι κοντά στο περιοδικό, θα έλεγα, παρά στην εφημερίδα την ποιοτική, όπως την ξέρουμε, πολιτική εφημερίδα δηλαδή από τις προηγούμενες δεκαετίες. Δεν το αναπάντησα. Πάντως είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα και έχουν ασχοληθεί όμως με τα free press και πολύ σοβαροί δημοσιογράφοι. Το Κίρτσος, το Κατζηνικολάου κλπ. Αυτοί οι άνθρωποι δεν εγκλωβίζονταν μέσα σε αυτό το σύστημα της σοβαρότητας ή της αντικειμενικότητας. Δεν μπορώ να απαντήσω κατά περίπτωση. Εγώ μιλάω γενικά για το φαινόμενο του free press και επειδή δίνουμε και στους φοιτητές μας εργασίες και κλπ. Να μελετήσουν δηλαδή περιπτώσεις free press της Θεσσαλονίκης για παράδειγμα των Αθηνών, ξέρω το προφίλ αυτών των εφημερίδων. Ο Κίρτσος ίσως να είναι μια εξαίρεση πολύ καλού δημοσιογράφου της μεγάλης παραδοσιακής δημοσιογραφίας, ο οποίος εξέδωσε και μια εφημερίδα. Δεν θα έλεγα όμως ότι η εφημερίδα του Κίρτσου ήταν free press με την έννοια των άλλων μικρών φυλαδίων. Είναι μια περίπτωση μάλλον πολιτικής εφημερίδας δωρεάν. Έτσι. Ολίγων σελίδων, αλλά όχι τυπικό free press. Κάτω, έχετε ερώτηση? Ναι, ήθελα απλά να μια διαφημιστική ερώτηση. Όσα μας είπατε αφορούν στην ελληνική πραγματικότητα ή είναι στοιχεία που αφορούν τον επαρχιακό τύπο διεθνώς ή τέλος πάντων στην Αγγλία, στην Αμερική, έχετε δηλαδή από εκεί πηγές, γιατί μου δώσει η εντύπωση ότι μάλλον πιο πολύ είναι το εκτός Ελλάδος είχε να κάνει παρά την ελληνική πραγματικότητα. Μιλήσατε για μάρκετινγκ, για διαφορετική ειδικότητα ανθρώπους να ασχολούνται μέσα σε εφημερίδες. Από τη μικρή μου γνώση σε σχέση με τις επαρχιακές εφημερίδες, ξέρω ότι είναι λίγο ο ιδιοκτήτης που κάνει και το ρεπόρτερ, κάνει και το συντάκτη, κάνει και αυτό, αλλά δεν επηρεάζει τις θέσεις εργασίας, ακόμη και τη φέρνει συρρήκνωση και όλα αυτά. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι η βιβλιογραφία που έχουμε για τον ελληνικό επαρχιακό τύπο είναι εξαιρετικά περιορισμένη. Μας λείπουν εργασίες και η εικόνα που έχουμε είναι σκιώδης. Φάνηκε και από τις παραπομπές που είχα ότι η εικόνα είναι γενικότερη, ευρύτερη, είναι του επαρχιακού τύπου στη Δύση, γενικότερα, έτσι και όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι πολλά από τα φαινόμενα που ανέφερα, ακόμη και αυτό που είπατε, δηλαδή η πολλαπλή ρόλη ενός ιδιοκτήτη, είναι φαινόμενο που αφορά και την ελληνική τοπική δημοσιογραφία, αλλά και την ευρωπαϊκή. Με μικρή διαφορά χρονική, νομίζω ότι ο ελληνικός επαρχιακός περιφερειακός τύπος ακολουθεί τα χνάρια ή τις αλλαγές του ευρωπαϊκού ή του βορειοαμερικάνικου τύπου. Δεν είναι τόσο μεγάλες οι διαφορές όσο υπέμνησης, δεν θα το έλεγα. Σίγουρα υπάρχουν διαφορές, τα μεγέθη είναι άλλα, η κλίμακα είναι πολύ μικρότερη. Ας πούμε, οι επαρχιακές εφημερίδες στην Αγγλία είναι εφημερίδες, στη Γαλλία είναι εφημερίδες πόλεων ενός εκατομμυρίου. Δεν είναι πόλεων τόσο μικρών όπως θα γίνει, αλλά βέβαια υπάρχουν και εφημερίδες πολύ μικρότερες. Ωστόσο, ζούμε μέσα σε ένα διεθνές περιβάλλον. Δεν είναι αποκομμένη η Ελλάδα από το διεθνές περιβάλλον και από τις γενικότερες αλλαγές, οι οποίες μοιραία θα την επηρεάσουν δραματικά τις επόμενες δεκαετίες. Να πάμε και στην άλλη ερώτηση, ναι. Η πολυφωνία είναι βέβαια δείγμα δημοκρατίας, αλλά πώς εξηγεί το γεγονός ότι ας πάρουμε τις εφημερίδες του πανελληνίου κυκλοφορίας. Ένας πληθυσμός 10 εκατομμυρίων βομβαρδίζεται από πληθώρα δεκάδων εφημερίδων. Και βεβαίως δεν μπορεί να έχουμε κέρδη. Το ίδιο συμβαίνει και με τον επαρχιακό τύπο. Σε μικρές πόλεις βλέπουμε 2, 3, 5 εφημερίδες. Ένα αυτό. Και δεύτερον, η πολιτικοποίηση του τύπου. Έχει σχέση βέβαια με την αντικειμενικότητα που θίξατε. Αλλά μήπως είναι εις βάρος της αντικειμενικότητας και της κυκλοφορίας τους. Δεν είναι
Για το πρώτο σκέλος του ερωτήματος, έχετε απόλυτα δίκιο. Το έχουν παρατηρήσει και οι ερευνητές. Έχουμε πάρα πολλές εφημερίδες στην Ελλάδα, πολύ περισσότερες σε αναλογία με τον πληθυσμό από ό,τι σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Το παράδειγμα των αθλητικών εφημερίδων είναι χαρακτηριστικό. Η Γαλλία, πόσα εκατομμύρια έχει η Γαλλία, 60 εκατομμύρια, έχει μία μόνο ημερήσια αθλητική εφημερίδα. Μία. Εμείς πόσες έχουμε. Υπάρχει ένας σχεδόν ανεξήγητος πληθωρισμός πάρα πολλών εντύπων. Από τα στοιχεία που διάβασα φαίνεται ότι οι περισσότερες εφημερίδες κακινοπατούσαν, κλείναν και είχαν πάρα πολύ περιορισμένο κοινό. Πολύ λίγες επαγγελικές εφημερίδες έχουν ένα αξιοπρεπές αριθμό φίλων. Τώρα οι παθογένειες αυτές είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν νομίζω ότι είναι της ώρας να αναλύσουμε, όπως και τα πολλά ιδιωτικά κανάλια και οι πάρα πολλοί ραδιοφωνικοί σταθμοί, οι οποίοι δεν θα έλεγα ότι είναι φαινόμενο πολυφωνίας. Δεν είναι καθόλου βέβαιος ότι είναι φαινόμενο πολυφωνίας. Είναι φαινόμενο πολλών ανθρώπων οι οποίοι είχαν είτε την κρατική ενίσχυση κατά καιρούς, είτε και εγώ δεν ξέρω τι άλλο, τη δυνατότητα, εν πάση περιπτώσει, να δημοσιεύουν ή να έχουν ραδιοφωνικούς σταθμούς και τηλεοπτικούς σταθμούς, δεν ξέρω αν ήταν καν νόμιμοι, για να κάνουν το μεράκι τους. Τώρα, σε ό,τι αφορά το δεύτερο σκέλος στην πολιτικοποίηση, δεν ξέρω τι ακριβώς εννοείται με τον όρο πολιτικοποίηση. Μάλλον το ότι ακολουθούν. Τάσσονται με την πολιτική κάποιου κόμματος. Δεν είναι τις κομματικές εφημερίδες, είναι σωστά ναι. Αλλά αυτό δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Λίγο πολύ σε όλο τον κόσμο οι εφημερίδες είναι κεντροδεξιές και κεντροαριστερές. Και οι αριστερές βέβαια, που είναι στις κομματικές. Δεν υπάρχει σχεδόν χώρα που να μην έχει μια τέτοια κατανομή των εφημερίδων σε σχέση με ρητές ή υπόρρητες πολιτικές προτιμήσεις. Από εκεί και πέρα όμως είναι πολλά πράγματα τα οποία χαρίζουν ή στιγματίζουν μια εφημερίδα ως κομματικό ακόλουθημα του ενός κόμματος ή ως οι μεγάλες εφημερίδες πάντως, δηλαδή αυτές που διεκδικούν ένα κοινό διαφόρων πολιτικών προτιμήσεων και ιδεολογιών, φροντίζουν να έχουν στο εσωτερικό του συνεργάτες διαφόρων ιδεολογικών αντιλήψεων, έτσι ώστε να έχουν ένα ευρύτερο κοινό. Το ίδιο κάνουν και τα κανάλια, έτσι. Νομίζω ότι το κάνουν όλες οι μεγάλες εφημερίδες. Αυτές που δεν το κάνουν είναι που έχουν βραχύτερη διαδρομή, αλλάζουν συχνότερα ηλικία και αλλάζουν και προγραμματικό κείμενο, θετική γραμμή και αλλάζουν μορφή. Οι μακροβιότερες από αυτές, για παράδειγμα η Ευθερμή ή το Βήμα, είναι εφημερίδες οι οποίες ακριβώς κάνουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή φροντίζουν στο εσωτερικό τους να έχουν συνεργάτες οι οποίοι να ελέγχουν και την κεντροδεξιά και την κεντροαριστερά. Και στην ειδησιογραφία και στη σχολιογραφία. Άλλη ερώτηση. Ναι, κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα. Φανατικούς φοιτητές του Ανοιχτού Λαϊκού Πανεπιστημίου, μαζικά όλες το ζήτημα του κ. Κοδίτη, φυσικά παρουσία ιδιοκτητών ή εκδοτών, ισχύει αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, ότι πει θα χρησιμοποιηθεί εναντίον σου. Ωστόσο, θέλω να κάνω ένα σχόλιο ότι ο τοπικός τύπος ανέκαθεν λειτουργήσε θετικά στις τοπικές κοινωνίες. Να θυμηθούμε τουλάχιστον, δεν ξέρω, οι παλιότεροι, εγώ την εθνική πνοή, την ηχό του Κάμου, να θυμηθούμε το ότι μέσω των τοπικών εφημερίδων γίνονταν αγοραπολισίες, έτσι, πωλείται πλήρες αρδευτικό συγκρότημα, και όμως μέσα από τις εφημερίδες γινόντουσαν πράξεις. Ωστόσο, θα μπορούσαμε
τοπικές εφημερίδες, ο επαρχιακός τύπος να περνάει μηνύματα, να αντιθετεί. Ξέρετε, είμαστε έτσι η χώρα της υπερβολής. Να φέρω ένα παράδειγμα. Έχουμε άπειρους κάδους για τη συλλογή των απορριμμάτων. Και πολλές φορές βλέπετε στις εφημερίδες να φωτογραφίζεται η θέση ενός κάδου, σκουπίδια γύρω-γύρω και να ψάχνουμε την δημοτική αρχή. Δεν προσπαθούμε όμως να περάσουμε το μήνυμα προς τους πολίτες ότι τα σκουπίδια είναι για να μπαίνουν μέσα στον κάδο, όχι έξω από το κάδο. Αυτό είναι ένα σχόλιο. Ωστόσο, θέλω να συμπληρώσω την ερώτηση του αγαπητού κ. Γιάννη Παπαλατζάρου και να πω έτσι, να ζητήσω μάλλον το σχόλιο σας, κύριε καθηγητά, για το ρόλο του τύπου ως μία εξουσία. Αυτό που λέμε τέταρτη εξουσία. Δεν το σχολιάσατε. Και νομίζω ότι είστε ο καταλληλότερος για να το κάνετε. Ευχαριστώ. Ο ρόλος των μέσων, θα έλεγα, γενικότερα, όχι μόνο του τύπου, έτσι, ως τέταρτη της εξουσίας. Αυτό που διαφοροποιείται από το διαδίκτυο και μετά την εδραίωσή του, δηλαδή από το 2000 και μετά, 2005 και μετά, αυτό που δεν μας επιτρέπει πια να μιλάμε για μαζική επικοινωνία, είναι ακριβώς αυτό που προσπάθησα να πείσω στο τέλος, ότι η διαμεσολάβηση ανάμεσα σε ελίτ εξουσίας και τους υπόλοιπους αρχίζει να αλλάζει χαρακτήρα. Είτε το θέλουμε, είτε δεν το θέλουμε. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Το 2005 έγινε στο τμήμα μας η πρώτη διατριβή με θέμα τις ηλεκτρονικές εκδόσεις των εφημερίδων, όλων των εφημερίδων των εθνικής εμβέλειας. Η φοιτήτριά μας που έκανε μια πάρα πολύ καλή διατριβή είχε πάρει συνέντευξη από όλους τους υπευθύνους των ηλεκτρονικών εκδόσεων των εφημερίδων. Και την συνομιλία της την συζητούσε σε ένα ολόκληρο κεφάλι. Η εικόνα που είχαμε το 2005-2006 ήταν ότι τι είναι τώρα το διαδίκτυο και οι ηλεκτρονικές εκδόσεις των εφημερίδων, τι χάρτινες είναι αυτές που μετράνε. Ακόμη οι δημοσιογράφοι και οι εκδότες δεν ήθελαν να παραιτηθούν από αυτό που ονόμασα, είναι γνωστό στην βιογραφία, agenda setting, δηλαδή το να θέτουν οι εφημερίδες, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, αυτή είναι η εξουσία των εφημερίδων και των μέσων γενικότερα, να θέτουν αυτό που θα λέμε η ημερήσια διάταξη, τι ενδιαφέρει μια κοινωνία και βέβαια η κάθε μια από τη σκοπιά της και το κάθε μέσο να προσεγγίζει, να ερμηνεύει τα γεγονότα κλπ. Αυτό το πράγμα, θυμάμαι και οι συνάδελφοί μου, οι δημοσιογράφοι, το έβλεπαν με καχυποψία, για να μην πω και με ελαφρά ειρωνία. Δεν πέρασαν ούτε 5 χρόνια και πλέον σήμερα, τόσο γεγονότος ότι στο τμήμα έχουμε μαθήματα πολλά για διαδικτυακή δημοσιογραφία, για διαδικτυακό ραδιόφωνο, για διαδικτυακή τηλεόραση κλπ. Είναι ολοφάνερο ότι διεθνώς, όχι στην Ελλάδα μόνο, ο ρόλος του δημοσιογράφου κατατρώγεται από δυνάμεις οι οποίες δεν είναι στον χώρο του παραδοσιακού επαγγέλματος του δημοσιογράφου. Επομένως, η τέταρτη εξουσία αποσαφρώνεται σιγά σιγά, όσο μεγάλη και να φαίνεται ότι είναι η δύναμη των μέσων. Και αυτό το οφείλουμε στο διαδίκτυο. Υπάρχουν στην ιστορία του τύπου δύο πολύ σημαντικά φαινόμενα, τα οποία θεωρούνται απαρχή της λεγόμενης δημοσιογραφίας των πολιτών. Το ένα είναι η περίφημη ιστορία με τη Λουίνσκι και τον Κλίντον, έτσι και την έκθεση Στανάρ, γιατί ο άρρητος περιουσιαστή, η οποία είχε ανακοινωθεί στο διαδίκτυο και τη διάβασαν αμέσως εκατομμύρια Αμερικανοί, κάτι που δεν είχε συμβεί μέχρι τότε ποτέ. Και το δεύτερο σημαίνει είναι ο πόλεμος στο Κόσοβο. Το Κόσοβο θεωρείται απαρχή της δημοσιογραφίας των πολιτών. Όταν πια δεν ορίζει το στάτους του δημοσιογραφικό το γνωστό, την παροχή των πληροφοριών, την απόκρυψη των πηγών, την προώθηση των πηγών,
πηγών, την αξιοπιστία ή αναξιοπιστία των πηγών ή το σχολιασμό κλπ. Πλέον, εγώ δεν θα έλεγα ότι με τους ίδιους όρους μπορούμε να μιλάμε πια για τέταρτη εξουσία με τον τρόπο που μιλούσαμε πριν από μια ή δύο δεκαετίες. Οι νέοι σήμερα που είναι με το κινητό στο χέρι, που είναι με την ταμπλέτα και που δεν διαβάζουν εφημερίδα, δεν έχουν την ίδια εικόνα με αυτή που έχουμε εμείς μεγαλύτερη σε σχέση με τον τύπο ή τα μέσα ως διαμεσολαβητές της κοινής γνώμης. Δηλαδή, ως νομής, ας το πω έτσι, αυτού που εμείς συνηθίζουμε να λέμε της δημόσιας σφαίρας. Η δημόσια σφαίρα είναι ο χώρος ανάμεσα, τους αφηρημένους χώρους της ενημέρωσης, της πληροφόρησης, ανάμεσα στις ελίτες της εξουσίας, πολιτικής, οικονομικής κλπ. Πολιτισμικής και τους υπόλοιπους, τους πολίτες. Αυτός ο χώρος λοιπόν πλέον δεν ανήκει στα μέσα με τον τρόπο, όχι, δεν σημαίνει ότι καταργήθηκαν ή ότι θα καταργηθούν, αλλά η δύναμή τους είναι όλο και μικρότερη. Αυτό θα φανεί τα επόμενα χρόνια. Οι νέες γενιές δεν διαβάζουν τις εφημερίδες ή το υλικό, το δημοσιογραφικό, με τον τρόπο που το διαβάζουν οι παλιότεροι. Αυτό σημαίνει ότι ο ρόλος του δημοσιογράφου τίθεται ένα αμφιβόλο και εναπόκειται στους ίδιους να διεκδικήσουν το πώς θα προσαρμοστούν στις καινούριες συνθήκες. Υπάρχει λοιπόν πολύ μεγάλη εξουσία ακόμη στα μέσα, ιδιαίτερα στην Ελλάδα έχουμε ιδιομορφίες γνωστές, αλλά τα πράγματα έχουν αλλάξει δραματικά εξαιτίας του διαδικτύου. Αυτή είναι η άποψη. Ναι, κύριε Αιγίδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε στη γενέτειρα πατρίδα σας που είναι και η δική μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, κύριε καθηγητά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που μπήκατε στη διαδικασία να μοιραστείτε τη γνώση σας. Θέλω να πιστεύω ότι βρισκόμαστε σε ένα παγκόσμιο σύγχρονο κανιβαλισμό που δεν έχει εκδηλώσει ακόμα τις ορέξεις του. Μακάρι να βγω ψεύτης. Δημοσιογραφία σημαίνει ενημέρωση, φως. Κατά συνέπεια δεν πρέπει να χαθεί το φως. Το αν θα πρέπει να ασχοληθεί λιγάκι, γιατί κάθε εποχή έχει τα δικά της προβλήματα. Αν θα ασχοληθεί, πιστεύω, στηριχθεί επάνω στην αντικειμενικότητα, δικαιοσύνη και στα προβλήματα του λαού, θα έχει αποτελέσματα και δεν θα χαθεί. Και γιατί δεν πρέπει να χαθεί. Αυτή είναι η άποψή μου. Και θα ήθελα να ισχύσω τη δική σας άποψη, αν και εφόσον υπάρχει η διάθεση από το νομαρχιακό, τόσο νομαρχιακό και δημοτικό επίπεδο, να ενισχυθούν οικονομικά, έτσι οι ανθρώποι αυτοί που είναι οικονομικά και τείνει να βρεθεί ηθικά, να υποστηρίξουν και τα δικά μας προβλήματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Πρόεδρε. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ιστορικής και Παραγωγικής Εταιρείας Διαιτητικών Οφείλητος, να σας ευχαριστήσουμε για την αποδοχή της πρόσκλησης και να σας συγχαρούμε για την τόσο ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Θα έλεγα ότι αναλύσατε πολύ καλά το θέμα της κρίσης και τα αδύνατα σημεία του επαγγελματικού τύπου, το θέμα της αξιοπιστίας και αντικειμενικότητας, επίσης τον δωρεάν έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο. Για το μέλλον ήθελα να σταθώ λιγάκι. Από ό,τι φαίνεται οι προοπτικές του είναι αισιόδοξες. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι τρόποι πιο πρακτικοί που θα μπορούσε να εφαρμόσει ο τοπικός τύπος, η συνδρομητική εφημερίδα με τις διαφημίσεις, και εκεί μειώνονται οι διαφημίσεις. Το αναγνωστικό κοινό περιορίζεται και προσανατολίζεται στον ηλεκτρονικό δωρεάν τύπο. Τι θα μπορούσε να γίνει κάτι έτσι, κάποιο μέτρο, για να μην χαθούν αυτές οι εφημερίδες και να στηριχθούν τουλάχιστον από την τοπική κοινωνία. Ευχαριστώ. Δεν το είπα, το κράτησα για μια δεχόμενη τέτοια ερώτηση και ευχαριστώ που την κάνετε. Δεν είναι στις τρεις απόψεις που παρουσίασα στο τέλος, προσωπική μου άποψη αυτή. Νομίζω ότι μια εφημερίδα για να γίνει αρχείο, για να αξίζει να κρατηθεί, πρέπει να έχει ύλη. Πρέπει να είναι ντοκουμέντο τοπικής ιστορίας. Πρέπει να αξίζει το λόγο να διαβαστεί την επόμενη μέρα, να το διαβάζουν κάποιοι νεότεροι. Εφημερίδες του τύπου Free Press δεν νομίζω ότι θα μπορέσουν να το τελειώσουν ή θα άξιζε το κόπο να το τελειώσουν αρχείο. Άρα, νομίζω ότι υπάρχει ένα πεδίο, για το τοπικό τύπο μιλώντας, έτσι,
να επιστρέψει στον αναγνώστη, να διεκδικήσει ξανά τον αναγνώστη που ενδεχομένως τον έχασε μέσα στην παραζάλια της κρίσης που περιέγραψε. Μίλησα για ανθρώπινες ιστορίες. Νομίζω ότι η μόνη ίσως ελπίδα να ξανακερδίσει, να κρατήσει αναγνώστης ο τύπος σε όποια μορφή και αν έχει, είτε είναι χάρτινος είτε είναι διαδικτυακός, δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, είναι να έχει ανθρώπους οι οποίοι αγαπούν την τοπική κοινότητα, αγαπούν τις τοπικές ειδήσεις, ξέρουν να γράφουν νόστιμα, ξέρουν να γράφουν ιστορίες οι οποίες δεν μπορούν να δημοσιευθούν παρά μόνο στον τοπικό τύπο. Πρέπει δηλαδή να αναπτύξουμε μια μορφή δημοσιογραφίας που έχει εγκαταλειφθεί προπολού και που θεωρείται πολυτέλεια για τις μεγάλες εφημερίδες, ενώ εκεί μπορεί να ασκηθεί και να εκτονωθεί ακόμη και το μεράκι του δημοσιογράφου ως κρυμμένου λογοτέχνη, θα έλεγα. Τέτοιου είδους ιστορίες λοιπόν μπορούν να καλύψουν τοπικά θέματα και όπως είπα κάποια στιγμή μπορούν να καλύψουν και πολλές θετικές ειδήσεις, βραβεύσεις, διακρίσεις, πράξεις φιλανθρώπιας, οτιδήποτε, που δεν ακούγονται συχνά. Και κάποιος κύριος μίλησε, δεν θυμάμαι, για την ανάγκη ο τύπος να είναι και διδακτικός με μια έννοια. Η προώθηση θετικών ειδήσεων που οι μεγάλες εφημερίδες τις αποφεύγουν για λόγους γνωστούς, επειδή θεωρούν ότι οι αρνητικές ειδήσεις πουλάνε περισσότερο, παλιά ιστορία αυτή, μπορεί να ανακαλυφθεί εκ νέου, νομίζω, από τον τοπικό τύπο. Αρκεί να υπάρξουν άνθρωποι όπως οι παλιοί εφημεριδάδες, γνώρισα μερικούς στο είπα, οι οποίοι θα είναι πρόθυμοι να γράφουν τέτοιου είδους ανθρώπινες ιστορίες με περιεχόμενο που θα αγγίζει, θα συγκινεί, θα καταγράφει τις ιδιαιτερότητες της τοπικής κοινωνίας και θα αποτελεί ένα πολύτιμο υλικό για το αρχείο της τοπικής ιστορίας. Δηλαδή ένα υλικό το οποίο θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει ο ιστορικός του μέλλοντος, ουσιαστικά. Αυτό θα μπορούσα από την άποψη του περιεχομένου να προτείνω. Κάτι το οποίο χάθηκε, όπως είπα, ακριβώς επειδή διολύστησαν οι τοπικές εφημερίδες προς τη διαφήμιση, προς τα μικρά είδη, προς τα εύκολα κείμενα, προς τα μικρά κείμενα. Χρειάζεται δηλαδή μια πάρα πολύ επισταμμένη και ας πούμε τραβή λέξη μερακλείδικη σχέση με τέτοιου τύπου ιστορίες, οι οποίες δεν είναι καθημερινές ειδήσεις, είναι ιστορίες οι οποίες θέλουν έρευνα, δηλαδή προϋποθέτουν ένα είδος ερευνητικής δημοσιογραφίας, συνέντευξη με πρόσωπα και πράγματα, συλλογή υλικού, έλεγχο του υλικού, έτσι ώστε να προκύψουν αφηγήσεις αξιανάμωστες, ενδιαφέρουσες, νόστιμες. Αυτά είναι κείμενα, νομίζω, που δεν θα τα βρει ο αναγνώστης ούτε στα περιοδικά, ούτε στις μεγάλες εφημερίδες, αλλά και δεν θα ακούσει παρόμοια κείμενα ούτε από το ραδιόφωνο, ούτε από την τηλεόραση. Εγώ νομίζω ότι εκεί αναπόκειται η ελπίδα του τύπου να ξανακερδίσει τη χαμένη του αξιοπιστία. Πράγμα καθόλου εύκολο έτσι, μεταξύ μας. Δεν θα λέω ότι καθόλου εύκολο. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστούμε και εσάς που παρευρεθήκατε. Σας περιμένουμε στην επόμενη εκδήλωση που προανέφερα. Ήθιστε στον ομιλητή να δίνουμε ένα μυστικό. Εκδόσεις του Φιλίππου, μάλλον τώρα είναι του Δήμου μια έκδοση, κύριε Δήμαρχε, και από το κτήμα Λίκας που μας συνεισφέρει πάντα, εδώ για την οργάνωση του Ανοιχτού Λαϊκού Πανεπιστημίου, μια προσφορά. Και ελάτε να πούμε και μια ανησυχία.